Κρατάω στα χέρια μου δύο Diamond Art, ένα με 7 ευρώ και ένα με 15. Πάμε να τις συγκρίνουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με αυτό των 7,5 ευρώ. Με το που το ανοίγουμε, καταλαβαίνουμε ότι δεν πρόκειται για το ίδιο σχέδιο. Είναι παρόμοιο, αλλά όχι το ίδιο. Μπορείτε να παρατηρήσετε ότι καταρχήν δεν υπάρχουν όλα τα χρώματα. Στη φωτογραφία έχει πολύ περισσότερα χρώματα και λεπτομέρεια, ενώ στον Canva δεν υπάρχουν. Ανοίξαμε και ένα χρώμα από τα διαμαντάκια τους. Φαίνεται να γυαλίζουν αρκετά, αλλά όταν ανοίξουμε και τα αυθεντικά Diamond Dots θα δείτε τη διαφορά. Αυτό που καταλαβαίνω βλέποντας τα διαμαντάκια είναι ότι είναι πλαστικά. Και τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι στο τελικό αποτέλεσμα δεν θα γυαλίζουν, δεν θα αντανακλούν το φως, άρα δεν θα είναι γυαλιστερά. Δεν θα είναι διαμαντάκια. Επίσης θα δείτε ότι ο καμβάς είναι εντελώς πλαστικός. Και το τελευταίο που παρατηρώ είναι το μέγεθός του. Γράφει 20x30. Αλλά αυτό το μέγεθος αφορά όλο τον Canva και όχι το καθαρό σχέδιο. Πάμε τώρα να ανοίξουμε και το αυθεντικό Diamond Dots. Αρχικά διαπιστώνουμε ότι το σχέδιο είναι ολόιδιο με τις φωτογραφίες. Παρόλο που το δικό μας σχέδιο θα παρατηρήσετε ότι είναι πολύ πιο απλό, έχει σαφώς περισσότερα χρώματα. Εδώ έχουμε 17. Εδώ έχουμε 22. Εδώ θα έπρεπε να έχουμε πολύ περισσότερα χρώματα αν θέλαμε να έχουμε λεπτομέρεια, γιατί πρόκειται για ένα τοπίο, μεριάκια, ηλιοβασιλέματα, βουνά. Ενώ εδώ έχουμε απλά αποχρώσεις του πράσινου για να δώσουν βάθος και λεπτομέρεια. Επίσης, στο δικό μας σχέδιο θα δείτε ότι αναγράφονται δύο μεγέθη. Καθαρό του σχεδίου και του Canva. Και πάμε να ανοίξουμε και τα διαμαντάκια μας. Ανοίξαμε τα διαμαντάκια και καταλαβαίνουμε αμέσως τη διαφορά μεταξύ πλαστικού και ρητίνης. Πώς? Τα Diamond Dots είναι από ρητίνη, το οποίο αντανακλά πάρα πολύ καλά το φως. Επίσης έχει 13 κοψίματα για το τέλειο αποτέλεσμα. Το πλαστικό εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να έχει την ίδια λάμψη. Και στην ποιότητα του Canva θα δείτε ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές. Στο Diamond Dots είναι ύφασμα, ενώ στο άλλο σχέδιο είναι εντελώς πλαστικό. Τα τοποθετούμε δίπλα-δίπλα και καταλαβαίνουμε αμέσως τη διαφορά στην ποιότητα. Βρείτε τα αυθεντικά Diamond Dots στο site μας με 30% έκπτωση για να έχετε ένα έργο τέχνης στο σπίτι σας.